Γεια σου. Μόλις ήρθα από το Σιμορφέ. Τι λες? Και τι έμαθες? Πάλι με αυτούς τους ρέμπελους ήσουν? Στις 17 με 20 Μαΐου, το Hellas Transalp Club διοργανώνει την 19η Διεθνή Συνάντηση Transalp. Ουάου, θα πάμε. Πού γίνεται? Βεβαίως και θα πάμε. Είναι στη Κιλίνη σε ένα σούπερ ξενοδοχείο. Σούπερ. Δεν θα είναι ακριβό? Όχι μωρό μου, μόνο 135 ευρώ, όλα μέσα. Όλα σου λέω. Τέλεια. Κλείσε σήμερα κιόλας, δεν θέλω να το χάσω με τίποτα. Σου εξηγήσω το όνειρο μωρό μου, με τα σπα, τα χαμάμ, τις πισίνες. Γουστάρω, πάω να το πω και στις φίλες μου.